ημέρα του Νοέμβρη και πάμε να βρούμε τη Λουίζα να πάμε για καφέ. Τώρα θα είναι κάτω, δεν θα είναι, παίζεται κάθε φορά το ωράριο. Είναι έτοιμη, δεν είναι. Κάτσε να πάμε, πορτούλα. Η πόρτα. Πού θα βγει η Λουίζα? Είναι εδώ, δεν είναι? Περιμένουμε. Και περιμένω. Θα εμφανιστεί κάποια στιγμή αυτή η κοπέλα. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. Οπα, ήρθε! Με την κάμερα. Μα με την κάμερα. Γεια σας! Street Shadows Tube και στο κάτω Χαλάνδρη. Κάτω ή άνω? Κάτω, Μαρή. Α, έχουμε και φίλοι στην κάμερα. Είμαστε. Ναι, λοιπόν, τι θα κάνουμε? Αρχικά θα πάμε για καφέ. Καλησπέρα, καλό μήνα. Γεια σας. Πάμε για καφέ. Θα πάμε για καφέ, πού θα πάμε για καφέ? Πάμε προς Χολεργό. Θα περπατήσουμε λίγο. Ναι, να λοιπόν, σου πούμε γιατί θα δείτε στο να σας επεισόδιο. πω, αυτό θα σας τα πούμε όλα αναλυτικά. Και καταρχάς θα μάθετε και πολύ Πού είσαι, συγκεκριμένα. από εδώ είσαι. Κάτσε, περίμενε, Θα σ' μάθετε έχασα. πάρα πολύ συγκεκριμένα πού μένει η Λουίζα. Δεν χρειάζεται. Ναι, εμείς τώρα όπως καταλαβαίνετε κάνουμε κάτι σαν vlog. Γι' αυτό αποφασίσαμε να μιλήσουμε. Το προσπαθούμε. Με κάμερα. Αποπειραθήκαμε Μας να το πατάνε κάνουμε και λίγο. αυτό. Σε πατάνε λίγο. Ωραία. Καλησπέρα. Και αφού είμαστε ζωντανές και συνεχίζουμε το περπάτημα, ξέχασα να πάρω το σκουλαρίκι για να αλλάξω το piercing. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ήθελα να πάρω ένα άλλο σκουλαρικάκι που βάζω εδώ στη μύτη και να πάμε σε έναν Uncle Cronis, ο οποίος είναι πολύ κοντά στο σέλφι που θα πάμε για καφέ για να το αλλάξω. Αλλά ξέχασα να το πάρω. Οπότε δεν θα Την πάω. επόμενη φορά. Την επόμενη φορά. Και αυτό πολύ ωραίο είναι. Αποστολή δεν κρυώνει. Όχι, δεν κρυώνει. Σας δείχνουμε τα στενά. Αποφασίσαμε ότι τα πρόσωπά μας δεν έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον μετά από κάποια δευτερόλεπτα και σας δείχνουμε τα στενά του κάτω Χαλανδρίου. Δεν έχουμε φτάσει ακόμη στο Χολαργό, θα σας δείξουμε και τη συνοριακή γραμμή. Πώς τα λέω όμως. Υπάρχει, φαίνεται. Όχι. Μα Αποστολή, τι ερωτήσεις μου κάνεις? Την έχουν βάλει με λεπτή γραμμή. Και εγώ γιατί σου απαντάω σοβαρά? Εγώ εσύ το ξεκίνησες, εγώ το συνέχισα απλά. Εμείς συνεχίζουμε να πηγαίνουμε για καφέ. Δεν φτάνουμε ακόμα. Όχι, έχουμε δρόμο, μην αγχώνεστε. θέλουμε. Όπω σίδερο. Μην το φάμε στη μούρη. Κάτι σπάει. Φασαρία. Το σπάνε. Τα σπάνε. Τα σπάνε. Παιδιά, σπάνε. Σπάει το σπίτι. Σπάει. Λοιπόν, να σας πούμε ότι το σημερινό επεισόδιο θα δείτε πλάνα από το live που κάνανε ορισμένες μπάντες που αναδείχτηκαν στο School Wave, στο Κούκου, 28 Οκτωβρίου. Και ήμασταν και εκεί. Γιατί εντάξει, δεν θα δείτε μόνο τις φάτσες μας, θα δείτε και τα παιδιά που ήθελαν να αναδείξουν το ταλέντο τους για μία ακόμα φορά στη μουσική σκηνή του Κούκου. Λοιπόν, να σας πούμε τις μπάντες που έκαναν το live στο Κούκου στον Γκάζι. Είναι η Trip Note, Η Bailemos, η Tetractis, η Bass Dealers, η Uncensored Music Band, η Thousand Mile και η Emperor Tamarin. Εντάξει παιδιά, τα διάβασα γιατί είναι πολλές οι μπάντες. είναι πολλές και έχουν πολύ όμορφα και ιδιαίτερα ονόματα. Βέβαια, πρέπει να παρατηρήσατε ότι κάποιος λείπει Κάποιος λείπει! σε αυτό το vlog. Ποιος λείπει? Ποιος, από αυτό το επεισόδιο? πού. Το ευτυχόνι λείπει! Είναι Έχεις λίγο την αρρωστούλα. αγάπη μας. Θα το Εγώ δεν δεις. μπορώ, εγώ μπορώ μόνο Θα το μισή. δει στο μοντάζ. Όχι, ούτε στο μοντάζ θα είναι. Είναι λίγο αρρωστούλη. Πρέπει να επιλύσει ένα θεματάκι υγείας πολύ μικρό που έχει και να ρώνει στο σπίτι της και θα είμαστε και σύντομα πάλι μαζί. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, εδώ στην ταμπέλα, τη βλέπετε. Λοιπόν, εγώ σου είπα για τα σύνορα. Να την ταμπέλα. Δεν με εμπιστευόσουν. Το απτό παράδειγμα στην ταμπέλα για να ολοκληρώσουμε το προηγούμενο θέμα σχετικά με το περιεχόμενο αυτού του επεισοδίου. Γεια σας. Θα τα δείτε όλα στο βίντεο. Έχουμε πλάνα και από τις 6 μπάντες οι οποίες συμμετείχαν και έκαναν το live τους. Μπορείτε να πάρετε μια γεύση από όλες. Ήθελα να πω ότι μου ήρθε στο μυαλό ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Είναι τελείως άσχετο.
θα πω. Πες μας. Θα το πω. Λουίζα, πες μας. Ωραία. Θέλω να το συζητήσουμε. Για πες μου. On camera. Α, και on camera θες. Άντε, πες. Είδα ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο. Στα αγγλικά ήταν το συγκεκριμένο βίντεο. Το οποίο τιτλοφορείται ως How to accept loneliness. Κάπως έτσι. Τέλος πάντων μιλάει για τα ευεργετικά, ας πούμε, στοιχεία της μοναχικότητας. Μάλιστα, μ' αρέσουν. Ναι, και συνειδητοποίησα ότι πόσο χρόνο ξοδεύουμε, να μην χαρακτηρίσω ανούσιες τις εξόδους, ρε παιδί μου, γιατί για τον καθένα κάποιο νόημα έχει το οτιδήποτε κάνει. Αλλά γενικότερα πόσο χρόνο ξοδεύουμε στο να βγαίνουμε έξω και να διασκεδάζουμε, με αποτέλεσμα να χάνουμε χρόνο από στιγμές τις οποίες πιστεύω ότι χρειάζεται να περνάμε με τον ίδιο μας τον εαυτό. Αυτό ήταν το μήνυμα του βίντεο. Δηλαδή ότι μπορεί όταν βγαίνεις έξω με τους φίλους σου να διασκεδάζεις, να συζητάς, να αποκομίζεις και από εκεί πράγματα. Αλλά ρε παιδί μου, άλλη αξία έχει το να κάτσεις και λίγο στο σπιτάκι σου, με το τσαγάκι σου, με τις μουσικές Όταν σου. τα έλεγα εγώ, με κορυδεύανε. Εγώ Ναι. τους τα έλεγα τώρα. Από το που με γνώρισαν είμαι αυτό το κορίτσι. Σπίτι, καφέ, κρασί, ωραία παρέα, επιτραπέζια. Και... Θα βγω, εννοείται. Αλλά ποιος πάνε, ρε Λέγαμε παιδί και μου. γριούλα, δηλαδή. Γέρασα πριν την ώρα μου. Και από πέρυσι μέχρι φέτος που της τα έλεγα αυτά, έχω αρχίσει να υιοθετώ στοιχεία αυτής της Γιατί έζησες και το καθημερινότητας. διαφορετικό και σ' άρεσε. Ακριβώς. Ίσως επειδή όσο περισσότερα πράγματα αρχίζουν να μπαίνουν στην καθημερινότητά σου, συνειδητοποιείς ότι έχεις ανάγκη και το να περνάς αποκλειστικά χρόνο με τον εαυτό σου. Και να το μεταφράσω και κάπως αλλιώς. Καμιά φορά κανείς δεν μπορεί να σε συναισθανθεί, να συναισθανθεί τον εσωτερικό σου κόσμο καλύτερα από τον ίδιο σου τον εαυτό. Θα ήταν ιδεατό να μας καταλαβαίνουν όλοι και να. Κατάλαβες, να είναι όπως εμείς, αλλά αυτό έλεγε το βίντεο ότι μπορεί να συμβεί μία, δύο, τρεις φορές στη ζωή σου, ακόμη και καμία. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι καταλήγουν στη μοναχικότητα. Ιδιαίτερα οι διανοούμενοι φιλόσοφοι, αφού φέρουμε τέτοια παραδείγματα. Εντάξει, εκείνοι εθίζονται στη μοναχικότητα, αλλά είναι ένα μέσο δημιουργίας. Η μοναχικότητα, έμπνευσης, δημιουργίας, κάθεσαι γράφεις, διαβάζεις τα βιβλία σου. Ανακαλύψεις περισσότερα πράγματα για τον εαυτό σου. Και φτάνουμε βασικά είμαστε στη λεωφόρο Μεσογείο. Γι' αυτό έχει κίνηση. Δεν ακούγεται τίποτα. Ω! Πατήσουνε. Δεν με πατάνε.
don't give a damn when we drink our rum with our girls of Old Maui. Rolling down to Old Maui, we boys rolling down to Old Maui. We're a whole around for the Arctic around, rolling down to Old Maui.
είμαστε πάλι. Όπα, Φύγαμε. Φυτό. Φυτό. Φύγαμε από το selfie, πάμε πάλι πίσω στα σπιτάκια μας. Πάμε βασικά πρώτα να περάσουμε τα βίντεο από την κάμερα, από εδώ Αποστολία, Α, από την κάμερα της Αποστολίας, να τα περάσουμε στον υπολογιστή για να ξεκινήσουμε και το μοντάζ σιγά σιγά. πρέπει νομίζω. Για να δείτε το επεισόδιο αυτό, σωστά, όπου με πατάνε. Να περάσει το Να μάξι. περάσει το μάτσι. Ναι, Ωραία. κυρίως το Σαββατοκύριακο κάνουμε το μοντάζ που έχουμε πιο ελεύθερο χρόνο. Οπότε σε αυτό το επεισόδιο έχετε ήδη εσείς δει εντωμεταξύ το πώς περάσαμε στο κούκου και ελπίζουμε να σας άρεσε. Αυτά. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο στριτσάντο στιού. Ένας λαγός στο κάτω χαλάνδρι. Αυτό είναι απίστευτο. Γεια σου. Ένα λαγουδάκι. Πήγαινε κατουμπού. Τρώει. Να δούμε τι θα κάνει. Λαγουδάκι. Απίστευτο. Αυτό κάποιο είναι, γιατί Μάλλον. το θέλω. Η μάνα μου είναι εγκεφαλικό αν της πάω μαζί με το Ρούμπι και Γεια το σου, λαγό. λαγουδάκι. Ο Ρούμπι είναι ο σκύλος μου. Α, κάθεται. Ω, μην φεύγεις. Πώς φωνάζουν ένα λαγό. Δεν ξέρω. Κοίτα, ακούει. Νομίζω έτσι, κάπου το έχω δει ότι τους φωνάζουν έτσι. Φαντάζεσαι να ακούει και στα γάτα. Όχι, το άλλο του άρεσε. Δεν σου δίνει σημασία, Δεν μου δίνει τρώει. τώρα καθόλου. Πολύ φιλικό. Πάμε να λαγουδάκι. φύγουμε. Γεια σου, Αυτά συμβαίνουν λαγουδάκι. στο κάτω χαλάνδρι. Υπάρχει και μία επαφή με το φυσικό περιβάλλον σε αυτή τη γειτονιά. Πάλι καλά.